Κοιτάξτε, και μετά το μάτς με το Σηματάρι είχα πει ότι πιστεύω πάρα πολύ σε όλα τα παιδιά τα οποία είναι στο ρόστερ και θεωρώ ότι σήμερα ήταν ένα καλό παιχνίδι για όλους μας, να έχουμε μια καλύτερη εικόνα για όλο το υλικό το οποίο έχουμε σαν ομάδα. Σίγουρα είχαμε μια καλή απόδοση, θα έλεγα, όλα τα παιδιά. Γενικά σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού δημιουργήσαμε φάσεις, κάναμε γκολ και αυτό που λέω εγώ είναι ότι παιχνίδι με παιχνίδι να αρχίσουμε να χτίζουμε μια καλή νοοτροπία νικητή. Γιατί όταν θέλεις να κάνεις πρωταθλητισμό, νομίζω ότι αυτό που πρέπει να έχεις σαν ομάδα είναι το μέταλλο του νικητή. Νομίζω ότι δεν θα σταθείτε πολύ στο σημερινό μάτς, έτσι. Κοιτάξτε, εμείς αυτό που κοιτάμε ήδη από σήμερα είναι να μπορέσουμε ήδη από τώρα τα παιδιά που δεν παίξαν να κάνουμε μια καλή προπόνηση, ώστε να μπορούμε από αύριο πάλι όλοι μαζί να μπορούμε να ετοιμαστούμε για το παιχνίδι το οποίο έχουμε την Κυριακή με το Σταυρό, που είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό παιχνίδι για μας. Το οποίο έχει μεγάλο βαθμολογικό ενδιαφέρον. Κοιτάξτε, όλα τα παιχνίδια έχουν βαθμολογικό ενδιαφέρον, πόσο μάλλον όταν παίζεις και με μια ομάδα η οποία είναι πάνω από σένα στη βαθμολογία. Αλλά αυτό που λέω εγώ είναι ότι αυτό που πρέπει να κοιτάμε εμείς είναι τη δικιά μας ομάδα, εμείς να μπορούμε να κάνουμε πράγματα τα οποία δουλεύουμε στην προπόνηση, να τα βγάζουμε μέσα στον αγωνιστικό χώρο και νομίζω ότι αν όντως εμείς είμαστε έτσι όπως πρέπει δεν έχουμε να φοβηθούμε κανένα αντίπαλο. Όλους τους αντιπάλους σίγουρα τους σεβόμαστε, αλλά έχει να κάνει με αυτό που λέω στα παιδιά, ότι όταν θέλεις να κάνεις πρωταθλητισμό πρέπει παιχνίδι με παιχνίδι να γινόμαστε όλο και καλύτεροι. Σαν ποδοσφαιριστής θα έχετε παίξει σε υψηλό επίπεδο. Πόσο σημαντικό είναι να έχει μια ομάδα, ένας ποδοσφαιριστής στην στήριξη του κόσμου? Γιατί φαντάζομαι την Κυριακή περιμένετε να έρθει ο φίλος του κόσμου του Τρικάνου στο γήπεδο. Κοιτάξτε, αυτό το είπα από την πρώτη μέρα, ότι να αναγκάσουμε εμείς οι ίδιοι με την απόδοσή μας, με τα αποτελέσματα, τον κόσμο, παιχνίδι με παιχνίδι να του φέρνουμε όλο και περισσότερο από Κυριακή σε Κυριακή στο γήπεδο. Θεωρώ ότι μέχρι στιγμής έχουμε κάνει ένα καλό ξεκίνημα, το οποίο θα θέλαμε να το συνεχίσουμε και να το αυξήσουμε από Κυριακή σε Κυριακή. Ωραία, να σας αφήσουμε να πάτε και Ευρωπαϊκή.